Καλό μεσημέρι σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Σήμερα ουσιαστικά κάνουμε την παρουσίαση μια σειρά αγώνων που προετοιμάζουμε για τα τέλη Αυγούστου στη λίμνη του Αγίου Νικολάου. Πρόκειται για τους αγώνες Cliff Diving, Άγιος Νικόλαος Cliff Diving, που είναι αγώνες καταδύσεων από βράχο, και την αναβίωση των κολυμβητικών αγώνων στο παλαιό κολυμβητήριο της λίμνης. Ξεκινώντας για τους αγώνες του Cliff Diving, είναι ένα διαδεδομένο άθλημα στον υπόλοιπο κόσμο. Προσπαθήσαμε αρκετό καιρό ώστε να καταφέρουμε να υλοποιήσουμε αυτούς τους αγώνες. Οι αγώνες γίνονται σε συνεργασία με την Παγκόσμια Ομοσπονδία Καταδύσεων από ψηλά σημεία, την World High Diving Federation, οι οποίοι μας βοηθάνε και θα συμμετέχουν σε αυτούς τους αγώνες. Είναι νομίζω ένα καινοτόμο άθλημα και ένα καινοτομία που γίνεται για πρώτη φορά στην Κρήτη. Είναι πολύ σημαντικό γιατί είναι αρκετά διαδεδομένο στο εξωτερικό, είναι εντυπωσιακό και νομίζω ότι έχει να προσφέρει και ένα έτσι πολύ ενδιαφέρον θέαμα στους επισκέπτες της πόλης και στην ανάδειξη των αγώνων αυτών. Θα συμμετέχουν 10 αθλητές από όλη την Ευρώπη, αλλά και από την Ευρώπη, και θα γίνουν οι αγώνες στις 26 με 27 Αυγούστου. Περισσότερες λεπτομέρειες για το ιστορικό και όλη τη διαδικασία θα σας πει ο Λευτέρης. Επίσης, μαζί με αυτούς τους αγώνες προγραμματίζεται και να γίνει κάποιο σεμινάριο για παιδιά από τους καταδύτες, που είναι πολύ σημαντικό, και νομίζω ότι αυτό που θα υλοποιηθεί εδώ πέρα για τους αγώνες High Diving γίνεται πρώτη φορά, με αποτέλεσμα σκοπός μας είναι να γίνει θεσμό. Το επόμενο πολύ σημαντική διοργάνωση που θα γίνουν εκείνο το Σαββατοκύριακο είναι η αναβίωση του κολυμβητηρίου και των αγώνων που πραγματοποιούνταν στη λίμνη εδώ του Αγίου Νικολάου. Οι αγώνες, περισσότερες τεχνικές δομές ο διοργανωτής μας και θα ενημερώσει ο Νοάν, που κι αυτός έχει αναλάβει το αγωνιστικό κομμάτι των αγώνων. Θα μας πούν περισσότερες λεπτομέρειες εδώ πέρα οι προπονητές και ο δυο μέλη του ΠΑΟΔΑΝ. Εγώ από τη μεριά μου δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Νομίζω ότι ο στόχος του ΠΑΟΔΑΝ και ο ρόλος μας, που ήταν η ανάδειξη των αθλημάτων και του αθλητικού τουρισμού, νομίζω με τέτοιες δράσεις ενισχύεται. Νομίζω ότι είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός που θα έχει μια ευρύτερη δημοσιότητα και νομίζω ότι όλοι μαζί μου πρέπει να το στηρίξουμε. Εγώ να ευχαριστήσω πραγματικά αυτές τις μέρες τον Γιάνν Βίλκο Χέινζελ από την Παγκόσμια Ομοσπονδία, που ήρθε εδώ πέρα με χαρά και μας βοήθησε ώστε να γυρίσουμε κάποια πλάνα για να δώσουμε όσο δυνατόν περισσότερη δημοσιότητα στην εκδήλωση, και νομίζω ότι και αυτός θα σας πει ότι έχει μείνει πολύ ευχαριστημένος. Όσοι έχουν έρθει από τους καταδύτες έχουν μείνει εντυπωσιασμένοι από το περιβάλλον και την όλη τέτοια, και περιμένουμε αγωνία τους αγώνες, και νομίζω ότι θα μείνουν και ευχαριστημένοι κατά τη διάρκεια των αγώνων. Επίσης, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα αυτές τις μέρες την ομάδα διάσωσης, τον Ιστιοπλοϊκόμυλο Αγίου Νικολάου και το Λιμεναρχείο, που μας βοήθησαν πάρα πολύ ώστε να γίνουν με ασφάλεια αγώνες. Αυτά έχω να πω. Να δώσω περισσότερο τώρα το λόγο στο Λευτέρη τον Λαφαηλάκη, τον αντιπρόεδρο του ΠΑΟΔΑΝ και υπεύθυνο αθλητικών, που θα δώσει περισσότερα στοιχεία για το ιστορικό και για το τι γίνεται για τους αγώνες. Ευχαριστώ που μένω. Καλό μεσημέρι καταρχήν και από μένα. Πρέπει να πούμε ότι αυτά τα 2 σχεδόν χρόνια που έχουμε αναλάβει στον ΠΑΟΔΑΝ, ένας από τους πιο βασικούς στρατηγικούς στόχους ήταν να καταφέρουμε να αναπτύξουμε τον αθλητικό τουρισμό σε όλες τις εκφάνσεις, και νομίζουμε ότι μέσα από αυτή την εκδήλωση που θα στήσουμε τον Αύγουστο, νομίζω ότι θα μπορούμε να πετύχουμε αυτό το στόχο με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Από τις πρώτες μέρες που αναλάβαμε προσπαθήσαμε να βρούμε τρόπο να στήσουμε αυτή την εκδήλωση. Ήταν ένα από τα όνειρά μας, αν θέλετε, να καταφέρει να στηθεί αυτό το event, αυτή η εκδήλωση στον Άγιο Νικόλαο. Καταφέραμε και επικοινωνήσαμε με την Παγκόσμια Ομοσπονδία. Ήρθε πριν από 2 περίπου μήνες, ήρθαν οι 2 εκπρόσωποι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας εδώ πέρα και είδαν το χώρο. Έμειναν κατενθουσιασμένοι, όπως είπε και ο Χάρης, από το τοπίο. Πρέπει να πούμε ότι
και επειδή το έχουμε δει αρκετά cliff diving το τελευταίο καιρό, κοντεύουμε να γίνουμε ειδικοί γιατί προσπαθούμε να δούμε τι παίζει και στον υπόλοιπο κόσμο με αυτό το άθλημα. Νομίζουμε και εμείς ότι η λίμνη του Αγίου Νικολάου είναι ένα από τα καλύτερα σημεία που μπορεί να γίνει το συγκεκριμένο άθλημα. Αυτό μας είπαν και οι άνθρωποι της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας, το επιβεβαίωσε και ο Γιάν 2 μέρες τώρα, 3 μέρες που βρίσκεται εδώ πέρα. Και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο να υλοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Πρέπει να πούμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα πετύχουμε τη μέγιστη δυνατή προβολή, νομίζουμε, της περιοχής και ειδικά του πιο σημαντικού σημείου, αν θέλετε, του Αγίου Νικολάου, που είναι η λίμνη. Αυτά από μένα, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Να δώσω τώρα το λόγο στον Γιάν Βίλκο Χέινζελ, που είναι εκπρόσωπος και ο καταδίτης που αυτές τις μέρες βρίσκεται στην πόλη μας. Τη μετάφραση θα την κάνει Λευτέρης. Τις ερωτήσεις θα τις κόψετε. Ναι. Hello, my name is Jan Wilko Heinzel. I'm a WHDF athlete, which is the World High Diving Federation. We are planning high diving events all over the world since 25 years. So, the translation των... Είναι ο Γιάν Βίλκοτ, είναι αθλητής του High Diving Federation, η οποία εδώ και 25 χρόνια οργανώνει αγώνες σε όλο τον κόσμο. And first of all, I would like to say thank you that I'm here and that you're planning this event. Θέλει πρώτα να μας ευχαριστήσει που βρίσκεται εδώ πέρα και που οργανώνουμε αυτό το event. Because this place is just awesome. It's like a natural theater and with a natural cliff, that's just awesome. Ότι το μέρος είναι πολύ ωραίο και ότι είναι σαν φυσικό θέατρο για αυτούς. So we are really happy that we have this relationship right now and we can, or we hope that we have plenty of events in the coming years. Ότι είναι πολύ χαρούμενος που βρίσκεται εδώ και ελπίζει ότι θα συνεχιστεί αυτό τα επόμενα χρόνια. And yeah, I think we all can't wait to be part of the high diving competition and show in 6 weeks. Και ανυπομονεί να συμμετάσχει στο cliff diving που θα γίνει σε 6 μήνες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Γιάν και άλλη μια φορά. Να δώσω το λόγο τώρα στον Αντώνη τον Χαβάκη, τον πρόεδρο του ΝΟΑΝ, ο οποίος είναι ο συνδιοργανωτής του επόμενου της αναβίωσης των κολυμβητικών αγώνων. Γίνεται στη συνδιοργάνωση με τον ΝΟΑΝ. Και να πούμε εδώ πέρα ότι ο ΝΟΑΝ και ο τότε ΑΟΑΝ, αν δεν κάνω λάθος, που ήταν με σημαντικές επιτυχίες, σημαντικούς αθλητές, σημαντικά προπονητές και έτσι αναδείξανε και την κολύμβηση και την υδατοσφαίριση. Γεια σας από μένα. Εκ μέρους του ΔΣ του ΝΟΑΝ θα ήθελα να ευχαριστήσω το Δήμο Αγίου Νικολάου και τον ΠΑΟΔΑΝ που υλοποίησε την ιδέα αυτή. Θέλουμε να δείξουμε τον πρώτο χώρο που κολυμβούσαν τα παιδιά την εποχή εκείνη σε ένα ιστορικό σωματείο. Είναι σίγουρα μια μεγάλη προσπάθεια και πραγματικά συγχαρητήρια στο Δήμο Αγίου Νικολάου και στον ΠΑΟΔΑΝ. Όσον αφορά τώρα το ΝΟΑΝ, ο ΝΟΑΝ κάνει την προσπάθειά του και πρέπει να δείξουμε το πώς ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια του ΝΟΑΝ και πώς έχει καταλήξει μέχρι σήμερα. Για το αγωνιστικό κομμάτι περισσότερα θα σας πούνε οι προπονητές του ναυτικού Νικολάου. Ευχαριστούμε. Μαζί μας έχουμε τη χαρά να έχουμε έναν από τους παλιούς κολυμβητές που εδώ διέπρεψαν στη λίμνη του Αγίου Νικολάου και ελπίζω ότι θα συμμετέχει και στους αγώνες, το Σπύρο τον Πατεράκη, που θα θέλει να μας πει 2 κουβέντες για τις εμπειρίες του από αυτό το κολυμβητήριο εκείνης της εποχής και τις σχέσεις, και γιατί είναι πολύ σημαντικό και αυτό θέλουμε να δείξουμε στους αγώνες που προγραμματίζουμε. Ναι. Πρώτα να ευχαριστήσουμε τους υπεύθυνους για την ιδέα αυτή. Δίνει και σε εμάς μια χαρά στους παλιούς κολυμβητάδες. Τώρα η ιστορία ξεκίνησε από το 60 περίπου με προπονητή το τότε και γυμναστή μας στο γυμνάσιο, τον κύριο Μπία, τον Γιώργο. Μετά ήρθαν άλλοι προπονητές, ο Λελάκης, ο Σιφάκης, ο Περσάκης, και έκλεισε ο κύκλος μας. Θυμάμαι εγώ ότι στους αγώνες τότε ήταν οι Παγκρίτεοι
και βγαίναμε επί 5 χρόνια πρωταθλητές Κρήτης. Βέβαια μας βοηθούσε η καλή ποιότητα των αθλητών, δεν το ξεχνάμε κι αυτό, και ότι η λίμνη ήταν ένα φυσικό κολυβητήριο. Μετά έφτιαξαν τα κολυβητήρια Χανιά, Ρέθυμνο, Ηράκλειο, έτσι άρχισαμε σιγά σιγά να φεύγουμε η παλιά φρουρά, ήρθανε πιο με μικρά παιδιά, πέσανε και αυτά στους αγώνες, είχαμε πρωταθλητές, μπόλικους, ήταν ωραία γιατί όλη εδώ η λίμνη ήταν γεμάτη με κόσμο, ήταν η γιορτή τότε, όταν γινόταν οι Παγκρίτιοι αγώνες ήταν γιορτή και μαζευόντουσαν ακόμα και από τα χωριά και χειροκροτήματα και πολύ καλά περνούσαμε. Είμαστε βέβαια, τότε δεν είχαμε και τα κλαμπ και τα δίσκο για να πηγαίνουμε και δίναμε όλη μας τη δύναμη. Θυμάμαι εγώ ότι έκανα ημερησίως 10 χιλιόμετρα 5 το πρωί και 5 το απόγευμα. Με συνθήκες όχι τόσο καλές υγιεινείς, διότι η λίμνη μάζευε κάποια περίεργα πράγματα, αλλά εν πάση περιπτώσει τα καθαρίζαμε, ευτυχώς δεν ασθενήσαμε, όλα ήταν καλά. Αυτά. Ευχαριστούμε τον κύριο Πατεράκη, ελπίζουμε να συμμετέχει στους αγώνες. Ελπίζω. Ελπίζω, ωραία. Πέσω 100 μέτρα ντους. 50 πάνε. Να πούμε ότι υπάρχει μια φήμη, ας το πούμε, ότι θα κολυμπήσει ο Δήμαρχος Αγίου Νικολάου ως παλαιός κολυμπητής. Ναι, και ο Αντώνης, ο Δήμαρχος, ο παλιός κολυμπητής, ήταν κι αυτός πεταλούδα. Εγώ να πούμε ότι αυτό που ο κύριος Σπύρος νομίζω είναι σημαντικό. Οι αγώνες που θέλουμε να κάνουμε θέλουμε να είναι μια γιορτή. Μια γιορτή για τον τόπο. Και νομίζω ότι θα το καταφέρουμε στο τέλος και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα δώσω τώρα το λόγο στον Γιώργο τον Τζόρτζη και τον Μανώλη Τζομπανάκη, ο οποίος σαν προπονητές του ΝΟΑΝ αλλά και ο Γιώργος τον Τζόρτζη σαν μέλος του ΠΑΟΔΑΝ έχει αναλάβουν το κομμάτι το αγωνιστικό, το τεχνικό κομμάτι των αγώνων, να μας πούνε κάποιες περισσότερες λεπτομέρειες για τους αγώνες της υδατοσφαίρισης και της κολύμβησης, ποιοι θα συμμετέχουν και κάποιες περισσότερες τεχνικές λεπτομέρειες. Μανώλης θα μιλήσει για την κολύμβηση. Ωραία. Καλό μεσημέρι σε όλους. Θα ήθελα να συγχαρώ τον ΠΑΟΔΑΝ για αυτή την κίνηση. Νομίζω ότι χρειαζόταν, ήταν κάτι που το σκεφτόταν πολύ καιρό και νομίζω θα υλοποιηθεί. Όσον αφορά τώρα για το θέμα της κολύμβησης, μαζί με τον Γιώργο έχει γίνει μια προκήρυξη και έχει δοθεί ήδη στα περισσότερα σωματεία της Κρήτης με τις κατηγορίες όπως ήταν τότε, δηλαδή παιδών, εφήβων και ανδρών και το αντίστοιχο ρασίδων ανίδων και γυναικών στις γυναίκες. Πιστεύω να ανταποκριθούν τα σωματεία. Ήδη μέχρι τέλη Ιουλίου έχω άλλη μια ημερίδα στο Ηράκλειο που θα ξαναενημερώσω πάλι τα σωματεία και πιστεύω θα έχουμε συμμετοχή από όλη την Κρήτη. Δεν νομίζω πως έχω να πω κάτι άλλο, πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Αυτά. Να δώσω τώρα το λόγο στον κύριο του Τζόρτζη. Λοιπόν, όπως είπε και ο Μανώλης, η προκήρυξη έχει στηριχθεί στις κατηγορίες τις παλιές. Η διαφορά είναι βέβαια ότι η πισίνα θα είναι, οι διαστάσεις θα είναι των 25 μέτρων για τεχνικούς λόγους, μια και έχουμε διαδρομές των 25 μέτρων. Οι αγώνες υδατοσφαίρισης, έχουν προκηρύξει οι αγώνες υδατοσφαίρισης, θα είναι πάλι με τον παλιό τρόπο, δηλαδή παλιά παίζαν 4-5 λεπτά, οπότε θα είναι και με τα 4-5 λεπτά. Ο διαιτητής θα είναι σε μια βαρκούλα εδώ. Έχουμε βγάλει την προκήρυξη, περιμένουμε μέχρι τις 15 Ιουλίου κάποιες πρώτες συμμετοχές, αλλά θα την ξαναεπικαιροποιήσουμε την προκήρυξη, θα τη μοιράσουμε πάλι μέχρι τις 30 του μηνός, ώστε να δούμε ποια σωματεία θέλουμε. Είναι πραγματικά, επειδή εγώ έχω ζήσει και την εμπειρία της προπόνησης, όχι των αγώνων, στη Λίμνη, είναι πραγματικά, εδώ όταν είχαμε προπόνηση ήταν πάρα πολύ ωραία, γιατί είχε κόσμο, είχε πάντα κόσμο, είχε τουρισμό, καθόταν και μας βλέπαν και το πρωί και το βράδυ και ήταν ωραία να κάνεις προπόνηση στη Λίμνη. Εμείς δεν προλάβαμε αγώνες, διότι είχαν φτιαχτεί τα κολυμπητήρια Ρεθύμνου και Χανίων, οπότε γινόταν εκεί, αλλά θυμάμαι σαν μικρό παιδί, είχα την εμπειρία, θα θαυμάσω τον Σπύρο βασικά και όλους τους παλιούς κολυμπητές, τον Ναούα, τον Μανώλη του Κακουλάκη, τον Φιωρέτζη, δηλαδή όλοι αυτοί τους περάσαν από τα μάτια μου και περνάνε κάθε φορά που έχουν σαν flashback. Καλή πρωτοβουλία και μακάρι να πετύχει. Σκοπός μας είναι, ευχαριστώ τον Γιώργο, σκοπός μας όλα αυτά τα πράγματα είναι να καθιερωθούν, γιατί νομίζω ότι, όπως μου αρέσει η λέξη γιορτή, αυτό θέλουμε να είναι αυτοί οι αγώνες, να είναι μια γιορτή. Μια γιορτή για τους αθλητές, μια γιορτή για τον κόσμο που θα τις παρακολουθήσει, μια γιορτή που όλοι θα περάσουμε πολύ όμορφα. Νομίζω ότι έχουν μπει οι βάσεις, ήδη έχουμε ξεκινήσει, έχουμε κάνει πολλά βήματα. Τώρα μπαίνουμε στην τελική ευθεία.
Νομίζω ότι ελπίζω να έχουμε συμμετοχές πολλές από το κομμάτι το κολυμβητικό και της υδατοσφαίρισης και ελπίζω η πόλη και η Λίμνη όντως να είναι ένα γεμάτο θέατρο εκείνο το Σαββατοκύριακο. Οι εκδηλώσεις θα πλαισιωθούν και από άλλα δρόμενα μουσικά και πιθανόν χορευτικά, ώστε να είναι έτσι, να ολοκληρωθεί αυτό το puzzle των εκδηλώσεων με επίκεντρο το σημείο αναφοράς της πόλης μας στη Λίμνη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πριν ξεκινήσουμε, γιατί ο Γιάννης άμα θέλει θα μας κάνει μια βουτιά από αυτές που μας έχει αυτό το διάστημα και να ακούσουμε και ερωτήσεις που θα απορίες ή οτιδήποτε διευκρινίσει σχετικά με τους αγώνες. Στο φιλοξενούμενό μας, το Γιάννη, μια πρώτη ερώτηση. Η διαφορετικότητα του να πέφτεις από ένα βράχο μέσα σε ένα αστικό κέντρο μιας πόλης σε αλμυρό νερό θα κάνει τους συναθλητές σου να θελήσουν να έρθουν εδώ και να βουτήξουν στη γιορτή αυτή? I think it's special, yeah. Like I said, this natural theater that everybody can watch or can be around to watch makes it special. And yeah, seawater, we don't have many events with seawater, so this is special, but I think it makes it more attractive because this is natural cliff diving like it was 100 years ago. Ναι, νομίζω ότι το ότι είναι θαλασσινό νερό θα το κάνει πιο ελκυστικό και το ότι είναι φυσικό το περιβάλλον εδώ πέρα επίσης θα είναι κάτι το οποίο θα τραβήξει τους αθλητές. Η εμπειρία του μετέχοντας σε παγκόσμιες άλλες διοργανώσεις μας δίνει το δικαίωμα να ευελπιστούμε ότι και η συμμετοχή θα είναι αυξημένη αλλά και το ενδιαφέρον του κόσμου για αυτούς τους αγώνες. Yeah, like having this championships or the competition here is special because I think Red Bull or the big events never took place in Greece, so a lot of people don't know cliff diving, they never have seen it, and this is a good place to present it because people can just come and watch it and having coffee or beer, and it's a very special place. I never have seen this like a natural theater really. That's really stunning. Δεν έχει ξαναδεί τέτοιο φυσικό θέατρο και πιστεύω ότι θα είναι, επειδή στην Ελλάδα δεν έχει ξαναγίνει τέτοια εκδήλωση, ότι θα είναι το καλύτερο σημείο για να παρουσιαστεί το cliff diving στην Ελλάδα. Να πω εδώ βέβαια ότι είναι νομίζω η δεύτερη φορά που γίνεται cliff diving στην Ελλάδα, έχει ξαναγίνει στη Λίμνη της Βιλιαγμένης και αυτό κάνει και το γεγονός μοναδικό αν θέλετε. Και ότι θα είναι πολύ καλό και για τον κόσμο γιατί μπορεί να πιει τον καφέ του, να πιει μια μπύρα και να παρακολουθήσει αυτό το θέμα. Το οποίο δεν είναι εύκολο να γίνει εκεί που κάνουν τους υπόλοιπους αγώνες. So the spectators can just relax, having a drink, watching us diving, and for us it always brings more fun if you have people around watching you. Sometimes we have competitions with more divers than spectators. So ότι για τους θεατές αυτό που είπαμε ότι μπορούν να δουν την εκδήλωση και να πιούν τον καφέ τους εδώ πέρα και για αυτούς είναι πιο ευχάριστο γιατί θα βλέπουν κόσμο και δεν θα είναι σε ένα κλειστό περιβάλλον.